Στον ανακριτή οδηγήθηκαν σήμερα οι 5 ανήλικοι που είχαν στήσει συμμορία και με ορμητήριο την παλιά φοιτητική εστίαση του ζωγράφου μέσα στην Πανεπιστημιούπολη. Έκαναν ληστείες και διακίνηση ναρκωτικών. Η Μίνα Καραμήτρου στη σύνδεσή μας. Είναι αποκαλυπτικό, Μίνα, το βίντεο που έρχεται στο φως της δημοσιότητας. Διαφήμιζαν ακόμα και διακίνηση κοκαίνης. Και μάλιστα το βίντεο αυτό το οποίο τώρα βλέπουμε, Ελίνα, είναι ένα βίντεο το οποίο έχουν γυρίσει μέσα σε ένα από τα κατηλημένα δωμάτια της παλιάς φοιτητικής εστίας του ζωγράφου. Κρατούν λοιπόν στα χέρια τους, όπως βλέπετε, ένα σακουλάκι καθώς επίσης και χρήματα. Και λένε μάλιστα ότι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έβγαλα 300 ευρώ. Και στο βίντεο αυτό αναφέρεται μάλιστα ότι μπορούν και πολλούν και κοκαίνη. Τέτοια βίντεο πρέπει να σας πω ότι έχουν αρκετά εντοπίσει οι αξιωματικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Αθηνών στα κινητά τους τηλέφωνα, και είναι μάλιστα και βίντεο τα οποία έστελναν σε πελάτες όταν ήθελαν να τους πείσουν ότι μπορούν με απόλυτη ασφάλεια να τους πουλήσουν οποιοδήποτε ναρκωτικό θέλουν, καθώς βρίσκονται μέσα στην Πανεπιστημιούπολη. Τώρα να σας πω ότι οι 5 συλληφθέντες έχουν οδηγηθεί στον ανακριτή και απολογούνται αυτή την ώρα, ενώ οι αστυνομικοί όταν έκαναν την επιχείρηση στα κατηλημένα δωμάτια εντόπισαν και ποσότητες ναρκωτικών.